Γεια σας, αμιγώς ψαρευτικό βίντεο αυτή τη φορά με ιδιαίτερα θυράματα, αλλά το πιο σημαντικό είναι ότι είναι ιδιαίτερες οι συλλήψεις. Κάθε μία από αυτές έχει κάποια συγκεκριμένα χαρακτηριστικά, τα οποία θα τα συζητήσουμε βεβαίως, αλλά αξίζει να το δείτε γιατί θα σας δώσουν αρκετές και πολύτιμες πληροφορίες. Αυτό που θα δούμε τώρα, για να είμαι ειλικρινής, πρέπει να το έχω ζήσει μία ή δύο φορές ακόμα στη ζωή μου και προφανώς δεν είχα και κάμερα και δεν το είχα καταγράψει και το καθεξής. Θα δείτε μία σύλληψη από μία συναγρίδα η οποία είναι καθιστή στο βυθό. Όπως κατεβαίνω, είναι σε ένα έτσι βράχινο λούκι, αν μπορώ να το πω. Έχει κάνει παραλλαγή και για κάποιο λόγο τον οποίο δεν καταλαβαίνω, μάλλον καρτέρευε, ήταν έτοιμη δηλαδή, είχε διαλέξει αυτό το πόστο για να δει πότε θα εφορμήσει στα μικρόψαρα, δεν ξέρω για να είμαι ειλικρινής. Αλλά όπως και να έχει, κατεβαίνω, πλησιάζω, δεν πιστεύω στα μάτια μου ότι ένα τέτοιο ψάρι κάθεται κάτω και καταφέρνω και του κάνω μια βολή η οποία για τα δικά μου δεδομένα τουλάχιστον είναι σχετικά δύσκολη γιατί είναι κάθετα από πάνω. Όπως και να έχει, δείτε το, έχει πολύ ενδιαφέρον και αντίστοιχα ενδιαφέρον έχει και το σχόλιο μετά το βίντεο, γιατί το έγραψα αμέσως μόλις έκανα τη βολή και μοιράζομαι τις σκέψεις που έχω εκείνη τη στιγμή. Πιστεύω πως κάπως έτσι θα πιάνανε τα ψάρια πιο παλιά, όταν δηλαδή και δεν είχε εξελιχθεί η τεχνική του καρτεριού, αλλά αντίστοιχα και όταν τα ψάρια ήταν πολύ περισσότερα και πολύ πιο ήρεμα, δηλαδή πλαναριστά και ίσως μερικές φορές όπως αυτό καθισμένα στο έδαφος, ας πούμε στο βυθό. Η μοναδική δυσκολία δηλαδή είναι να καταφέρεις να το καταλάβεις, να το ξεχωρίσεις από την παραλλαγή που έχει. Η ιδιαιτερότητα αυτής της σύλληψης είναι ιδιαίτερα χαμηλές συνθήκες φωτισμού. Θα δείτε στο βίντεο ότι είναι πάρα πολύ αργά το απόγευμα, είναι σχεδόν σκοτάδι υποβρυχίως, ο ήλιος είναι στο όριο του ορίζοντα και τα ψάρια, παρόλο που έχουν μια νευρικότητα, θέλουν να πλησιάσουν και μάλιστα κάποιο, αυτό που τελικά δέχεται ας πούμε τη βέργα, κάνει να φύγει, αλλά μπορεί κανείς να διακρίνει τη διστακτικότητα ας πούμε στη συμπεριφορά του και στο βλέμμα του. Όπως και να έχει, θέλω επίσης, αν έχετε τη δυνατότητα, να παρατηρήσετε τον τρόπο που μετακινείται το όπλο και που επιλέγω να του αλλάξω ας πούμε τη σκόπευση ουσιαστικά, όχι σε ανοιχτό νερό, αλλά κρύβοντάς το πίσω από ένα βράχο που έχει μπροστά μου, που είμαι εγώ κρυμμένος. Αντί να μετακινήσω το όπλο από πάνω, το έφερα πίσω και το μετακίνησα. Και αυτό είναι ένα σημαντικό κομμάτι. Πάμε να το δούμε.
νηπιά με τις βρωμοσυναγρίτες. Εντάξει, πλάκα κάνω έτσι. Θα δούμε μια στήρα τώρα, πολύ ωραία στήρα, έτσι, 4 κιλά από αυτές οι οποίες σπανίζουν. Είναι σε ένα έτσι, επίπεδο κομμάτι στην προέκταση ενός κάβου, όπου τυχαίνει να έχει ιδιαίτερη διάβγεια εκείνη τη μέρα. Κατεβαίνω, είναι σχετικά βαθιά και έχει και ρεύμα. Αυτό κάνει το συγκεκριμένο ψάρι τουλάχιστον, το γεγονός ότι έχει ρεύμα, εκείνη τη μέρα να έχει συνηθίσει, ας πούμε, να κολυμπάει, δηλαδή είναι η συνθήκη που έχει εντυπωθεί, ας πούμε, στη συμπεριφορά του για εκείνη τη μέρα, και έτσι στο καρτέρι τείνει να πλησιάσει λίγο πιο εύκολα εξαιτίας της ευκολίας, ας πούμε, που με την οποία έχει συνηθίσει να κολυμπάει για τη συγκεκριμένη περίοδο. Θα δείτε ότι κάθομαι κάτω, προσπαθώ να κρυφτώ, δεν έχει κάτι πολύ ιδιαίτερο, αλλά χαμηλώνω όσο δυνατόν περισσότερο στο έδαφος, στο βυθό, και θα δείτε ότι ένα ψάρι έρχεται ώσπου τελικά σταματάει να έρχεται, γιατί τρώει την πέργα. Άλλη μια εντυπωσιακή στήρα, αυτή τη φορά όμως αντί να πλησιάζει το ψάρι προς εμένα, πλησιάζω εγώ προς αυτό, εκμεταλλευόμενος τη μορφολογία ουσιαστικά. Και όταν λέω εκμεταλλευόμενος τη μορφολογία, δεν εννοώ ότι υπάρχει κάτι ανάμεσά μας έτσι ώστε κινούμε, ξέρω εγώ, κρύβοντας την παρουσία μου ή ούτω καθεξής. Απλά το καρτέρι, το κυνήγι στο ανοιχτό νερό και όχι στην τρύπα, διέπεται από κάποιους πολύ συγκεκριμένους κανόνες, οι οποίοι, αν είναι ξεκάθαροι στο μυαλό σου, βλέποντας το τερέν και το πώς είναι τοποθετημένα τα πιόνια, αν μπορώ να το πω έτσι, δηλαδή ο ψαροκυνηγός και το ψάρι, μπορείς ξεκάθαρα και με μεγάλη σιγουριά να αποφασίσεις μία στρατηγική η οποία έχει πολλές πιθανότητες επιτυχίας. Δεν είναι η ίδια κάθε φορά, αλλά τα δεδομένα υπάρχουν, και αν έχετε τη διάβια να τα επεξεργαστείτε, το αποτέλεσμα θα είναι υπέρ σας.
τα μεγάλα και εντυπωσιακά θηράματα δεν είναι απολύτως απαραίτητο ότι θα τα βρείτε μόνο στα βαθιά. Όπως θα δείτε στο βίντεο που ακολουθεί, πιάνω μία συναγρίδα πολύ ρηχά. Για να είμαι ειλικρινής, ούτε καν που θυμάμαι πόσο, έτσι. Θα είναι τύπου 5 μέτρα, 6 μέτρα, κάτι τέτοιο. Αλλά παρόλο που τα μέτρα είναι πάρα πολύ λίγα, η βουτιά είναι πάρα πολύ τεχνική. Γενικότερα η κάμερα μπορεί να δείχνει, ας πούμε, κάποιες λεπτομέρειες κτλ, αλλά δεν μπορεί ούτε να δείξει, ας πούμε, τον τρόπο σκέψης του ψαροκυνηγού, ούτε για ποιο λόγο επέλεξε να ακολουθήσει μια διαδρομή υποβρυχίως ή γιατί επέλεξε το συγκεκριμένο πόστο και ούτω καθεξής. Και εν ολίγης θέλω να πω ότι ναι μεν ρηχά, αλλά απαιτείται προσπάθεια. Απαιτείται σκέψη, απαιτείται και απνειστική ικανότητα, η οποία μπορεί να μην μεταφράζεται σε βάθος, αλλά μεταφράζεται σε άνεση και σε άρτια εφαρμογή μιας στρατηγικής. Οπότε θα δείτε εδώ ότι το αποτέλεσμα είναι ένα πάρα πολύ ωραίο ψάρι, σχετικά πλησιάζει άφοβα. Αυτό, δεν έχω κάτι άλλο να πω. Αυτό το ψάρι που ακολουθεί θα μπορούσε κανείς να πει ότι δεν είναι, ας πούμε, κάτι ιδιαίτερο. Εγώ όμως διαφωνώ, γιατί όταν κάτι φαίνεται έτσι τόσο απλό, να ξέρετε ότι από πίσω κρύβει πολλή λεπτομέρεια και πολλή προσπάθεια και πολλή εμπειρία. Κατεβαίνω πολύ γρήγορα κάτω. Όταν λέω πολύ γρήγορα, επειδή είναι σχετικά ρηχά, η διαδρομή είναι μικρή και δεν έχω δει κάποιο ψάρι κατά τη διάρκεια της καθόδου, αλλά πολύ γρήγορα, αντιλαμβανόμενος από τα μικρόψαρα, από τις καλόγρες που υπάρχουν εκεί, αντιλαμβάνομαι την παρουσία ενός ψαριού και από αυτά καταλαβαίνω και την κατεύθυνση από την οποία θα έρθει. Το ψάρι έρχεται από εκεί που το περιμένω, έρχεται πάρα πολύ γρήγορα, έρχεται επιθετικά επάνω μου και κάνω μία βολή κατά μέτωπο, όπου αυτές είναι έτσι από τις πιο ικανοποιητικές βολές, γιατί ακινητοποιούν το θύραμα κατευθείαν και σου δίνουν έτσι μια αίσθηση ικανοποίησης, το ξέρω επαναλαμβάνομαι, αλλά μια αίσθηση ικανοποίησης, ας πούμε, πολύ συγκεκριμένη. Πάμε να το δούμε.
Τελευταίο ψάρι για αυτό το βίντεο είναι ένας αρκετά μεγάλος ροφός, ο οποίος κατεβαίνω πλανάροντας χωρίς να έχω συγκεκριμένη στρατηγική στο μυαλό μου τι θα κάνω. Δηλαδή δεν το έχω δει το ψάρι προηγουμένως και δεν ξέρω αν θα κάνω καρτέρι, πλανάρισμα, θα συρθώ. Ουσιαστικά κάνω την τεχνική αυτή που λέμε βλέποντας και κάνοντας. Αλλά τον εντοπίζω αρκετά νωρίς. Αναλύοντας λίγο τη μορφολογία, καταλαβαίνω προς τα που θα κινηθεί και όντως αυτό σηκώνεται από εκεί που κάθεται όταν αντιλαμβάνεται ότι τον έχω αντιληφθεί και εγώ με τη σειρά μου. Σηκώνεται από εκεί που κάθεται και παίρνει μία ευθεία να πάει προς το θαλάμι του και εγώ κατευθύνομαι ουσιαστικά για να το κόψω το δρόμο. Εκείνη τη στιγμή δυστυχώς όταν το ψάρι πλησιάζει, επειδή έχω την κάμερα στο κεφάλι και η βάση τέλος πάντων δεν ήταν πολύ καλή, ενώ φαίνεται το ψάρι στην κάμερα, την ώρα της βολής μου φεύγει η κάμερα από το κεφάλι και δεν φαίνεται, αλλά αξίζει να το παρατηρήσετε και μετά τρώει τη βέργα πολύ καλά. Εκ του αποτελέσματος φαίνεται ότι τελικώς ήταν η βολή κέρια. Παρ' όλα αυτά, λόγω ταχύτητας μπαίνει μέσα, κατεβαίνω, του κάνω μια δεύτερη βολή και τα υπόλοιπα θα τα δείτε στο βίντεο. Ελπίζω να το ευχαριστείτε. Σε αυτές τις έτσι ενστικτώδεις τόσο γρήγορες βολές δεν μπορείς να είσαι σίγουρος τι γίνεται. Φαντάσου ότι εγώ τώρα είχα πετύχει το ψάρι στο κεφάλι, σχεδόν εγκέφαλο. Μπορεί και όλο εγκέφαλο, γιατί μετά όταν το έκανα τη δεύτερη βολή δεν αντέδρασε, οπότε πιθανό είχε πεθάνει. Του πέτυχα στον εγκέφαλο λοιπόν και δεν ήξερα που έχω πετύχει. Θεωρούσα ότι έχω πετύχει στη μέση, στο κορμί, έτσι όπως το ψάρι πήγαινε τόσο γρήγορα. Οπότε καλού κακού, τουλάχιστον εγώ σε αυτές τις περιπτώσεις πάντα κάνω μια δεύτερη βολή, όποια και αν είναι η έκβαση της πρώτης. Το βίντεο αυτό είναι γυρισμένο μέσα στο Μάιο, αλλά τα θηράματα έχουν συλληφθεί άλλες εποχές. Και δοθήσας αυτής της ευκαιρίας θέλω να πω ότι η απαγόρευση του Μαΐου δεν εξυπηρετεί το σκοπό για την οποία υποτίθεται ότι έχει θεσπιστεί. Θεωρώ ότι είναι τελείως υποκριτική και ότι θα πρέπει με κάποιο τρόπο να αλλάξει. Τώρα που χρησιμοποίησα τη λέξη υποκριτική, το μυαλό μου πήγε στους ψεύτες και οι ψαράδες είναι ψεύτες, αλλά τα τελευταία χρόνια έχουμε και φοβερούς ψεύτες ελεύθερους δίτες. Και γελάω γιατί το μυαλό μου πηγαίνει σε μια περίπτωση ενός εκπαιδευτή, ο οποίος
ξεκίνησε να λέει ότι είναι φοβερός και τρομερός και έχει βουτήξει 60 μέτρα, τα οποία την επόμενη χρονιά τα μέτρα γίνανε 70, την επόμενη γίνανε 80 και τώρα έχουν γίνει 100. Η επιλογή είναι δική σας. Διαλέξτε εκπαιδευτές και προπονητές που να μπορούν να σας αποδείξουν τι έχουν κάνει και όχι απλά να λένε. Καλή, υπομονή για το υπόλοιπο του Μαΐου και καλές επιτυχίες στα ψαρέματα του Ιουνίου.